Καλησπέρα. Η επόμενη ομιλήτρια θα εξετάσει ένα κρίσιμο ερώτημα. Πώς συσχετίζεται η δυσλειτουργική χρήση της τεχνολογίας και των μέσων κοινωνικής δικτύωσης με την επιδείνωση της ψυχικής υγείας των εφήβων? Το ζήτημα αυτό γίνεται ακόμη πιο κέριο, δεδομένης της αναγκαστικής απομόνωσης κατά τη διάρκεια της πανδημίας. Ας υποδεχτούμε την Αναστασία Βλαχογεωργάκη, κοινωνιολόγο και ψυχοθεραπεύτρια, επιστημονικά υπεύθυνη της Μονάδας Έγκαιρης Παρέμβασης για την προβληματική χρήση του διαδικτύου στο ΚΕΘΕΑ. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πολύ για τη δυνατότητα που μου δίνετε έτσι να μοιραστώ μαζί σας την εμπειρία όλων αυτών των χρόνων σε σχέση με την κατάχρηση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης και των εφαρμογών γενικά του διαδικτύου από τους εφήβους και τους νεαρούς ενήλικες που βλέπω στη μονάδα. Θα ήθελα να σας πω ότι είμαι υπεύθυνη μιας μονάδας για την έγκαιρη παρέμβαση προβληματικής χρήσης του διαδικτύου στο ΚΕΘΕΑ, το Κέντρο Θεραπείας Εξαρτημένων Ατόμων δηλαδή, ενός οργανισμού που ασχολείται με την πρόληψη, έγκαιρη παρέμβαση και θεραπεία όλων των εξαρτήσεων. Πριν προχωρήσω όμως έτσι να μοιραστώ την εμπειρία μου, θα ήθελα να σας πάω λίγο πίσω, στο μακρινό 1995-1996, όταν ο Ιβάν Γκόλμπερτ και η Κίμπερλι Γιάνγκ διατύπωσαν για πρώτη φορά τον αδόκιμο τότε όρο εξάρτηση από το διαδίκτυο. Τι είχαν δει τότε? Είχαν δει ενήλικες χρήστες του διαδικτύου, κυρίως βέβαια χρήστες στο video game, οι οποίοι παρουσίαζαν χαρακτηριστικά και συμπεριφορές παρόμοια με την εξάρτηση από τις ουσίες και από τον τζόγο. Δηλαδή τι πράγμα? Απόσυρση από την οικογενειακή και επαγγελματική ζωή, έλλειψη νοήματος πέρα από το παιχνίδι, καταστροφή των φιλικών, οικογενειακών και προσωπικών σχέσεων, αλλά και συμπτώματα στέρησης, που εκδηλώνονταν με θυμό, βία, ανιδονία και κατάθλιψη. Επόμενο χρονικό ορόσημο μετά από το 1995, 2007. Η Apple θέτει σε μαζική κυκλοφορία το πρώτο iPhone, αλλάζοντας τα δεδομένα στη χρήση των κινητών και όχι μόνο. Οι κορυφαίες εταιρείες της τεχνολογίας, μαζί με τους γονείς, εισάγουν στην καθημερινότητα παιδιών και εφήβων το συναρπαστικό κόσμο των παιχνιδιών και των εφαρμογών επικοινωνίας μέσα από τα smartphone. Πρόκειται για πραγματική εισβολή, καταιγιστική και χωρίς όρια. Θα λέγαμε ότι σήμερα, από τότε και στο εξής έως σήμερα, τα παιδιά μαθαίνουν πιο γρήγορα τη χρήση των smartphone παρά το να δένουν τα κορδόνια τους. Από τότε μέχρι σήμερα έχουν γίνει εκατοντάδες μελέτες παγκοσμίως για να ανιχνεύσουν τις επιπτώσεις της υπερβολικής ενασχόλησης με τις εφαρμογές και τις πλατφόρμες του διαδικτύου. Αυτό που έχει παρατηρηθεί σε όλες τις μελέτες, διαχρονικά μειώνεται ο μέσος όρος της ηλικίας των ατόμων που κάνουν προβληματική χρήση. Επίσης, άλλο κοινό έβριμα, πολύ σοβαρό και σχετίζεται και με το θέμα του συνεδρίου μας, όσο περισσότερο χρόνο περνούν οι έφηβοι στο διαδίκτυο, τόσο πιο επιβαρημένη η ψυχική τους υγεία. Μάλιστα πρόσφατα, πιθανά να το έχετε πάρει είδηση, ο αρχίατρος των ΗΠΑ, Βίβεκ Μέρτι, εξέδωσε μια πρωτοφανή υγειονομική προειδοποίηση σχετικά με τους κινδύνους στο μέσο κοινωνικής δικτύωσης και προσκαλεί πάλι για μια ακόμα μελέτη των πιθανών βλαβών στην ψυχική υγεία. Φαίνεται ακόμα δεν έχουμε πιστεί ως ίσως παγκόσμια κοινωνία για αυτές τις επιπτώσεις της κατάχρησης της τεχνολογίας και χρειάζεται ίσως ακόμα να το μελετήσουμε. Σε παλιότερες εποχές και πριν από αυτές τις αρωτικές αλλαγές, η ζωή των εφήβων ήταν με φυσικό τρόπο σύνδεσή τους με τους συνομιλίκους, η αναζήτηση εμπειριών πέρα από το οικογενειακό περιβάλλον, η ικανοποίηση της ανάγκης του ανήκειν και βέβαια η δημιουργία μιας ταυτότητας. Αυτά είναι θεμελιώδη βήματα που καλούνται να κάνουν οι έφηβοι σε όλες τις εποχές. Στο σύγχρονο κόσμο, λοιπόν, αυτή η αναζήτηση της ταυτότητας διαμεσολαβείται και μέσα από το διαδίκτυο. Για παράδειγμα, να σας αναφέρω μια έρευνα που έχει γίνει από την Έτερον, ελληνική έρευνα, όπου στο τέλος του 2022 δημοσιεύτηκε, το 51,6% των νέων της Generation Z, δηλαδή όσοι έχουν γεννηθεί
το 1995 στο 2010, περνάνε μπροστά από τα smartphone 5 με 10 ώρες καθημερινά. Επίσης, 10,6 από αυτούς περνάει πάνω από 10 έως 15 ώρες. Δεν σημαίνει βέβαια αυτό ότι όλοι αυτοί κάνουν προβληματική χρήση του διαδικτύου. Απλά το έχουμε λίγο σαν ένα δείκτη, καθώς το μακρινό 2008 μια έρευνα επίσης είχε δείξει ότι όταν περνάει η χρήση της τεχνολογίας για ψυχαγωγικούς λόγους πάνω από 2 ώρες, υπάρχει κίνδυνος κατάχρησης και εθισμού. Οπότε τα συμπεράσματα δικά σας. Έτσι λοιπόν σήμερα είναι δεδομένο ότι όπως κάθε εποχή έχει τα χαρακτηριστικά της, οι σημερινοί έφηβοι και οι νέοι ενήλικες αναζητούν νέους τρόπους σύνδεσης, δημιουργίας νέου τύπου δημόσιου χώρου, ψηφιακών γειτονιών. Όμως αυτό που επίσης έχουν δείξει διαχρονικά οι έρευνες είναι ότι η εξαποστάσεως επαφή και ο περιορισμός της αυτοπρόσωπης κοινωνικής αλληλεπίδρασης έχει πάρα πολύ σοβαρές επιπτώσεις. Και έτσι λοιπόν οι επιπτώσεις αυτές που υπάρχουν δρούν στην ζωή τους και είναι οι εξής: καθιστικός τρόπος ζωής, κακή διατροφή, ελλειπής ύπνος, έλλειψη κινήτρων, άγχος, κατάθλιψη, αντιδραστική βία, συμπεριφορές εξάρτησης και το πιο παράδοξο απ' όλα, μοναξιά και συναισθηματική αποσύνδεση, ενώ ξοδεύουν άπειρες ώρες στο διαδίκτυο συνδεδεμένοι. Τρίτη χρονολογία ορόσημο στην εξέλιξη του φαινομένου, 2020. Ξεσπάει η πανδημία της COVID-19 και αρχίζει σε παγκόσμιο επίπεδο, αλλά και στην Ελλάδα, η εφαρμογή μέτρων για την ανάσχεση αυτής της πανδημίας. Παιδιά και έφηβοι, νεαροί ενήλικες και όλοι μας κληθήκαμε να ζήσουμε το αδιανόητο. Κλείσιμο στους 4 τοίχους, χωρίς συναναστροφή με τους άλλους, στη γειτονιά, στο σχολείο, στην εργασία. Με το φόβο ότι οι άλλοι και η επαφή μαζί τους αποτελούν δυνητική απειλή ζωής και υγείας και εκπροσωπούν έναν ενδεχόμενο κίνδυνο. Κατάσταση πρωτόγνωρη, για την οποία δεν μας είχε προετοιμάσει καμία προηγούμενη εμπειρία μας. Η πανδημία βέβαια λειτουργήσε ως καταλύτης. Η αναγκαία εκτός ή εντός εισαγωγικών εφαρμογή της κοινωνικής αποστασιοποίησης νομιμοποίησε και επέτεινε την ψηφιακή κοινωνικότητα. Για τα παιδιά και τους νέους, όλες οι εκφάνσεις της ζωής τους περνούσαν μέσα από την οθόνη. Εκπαίδευση, επαφή με τους συνομιλίκους, ψυχαγωγία. Η πανδημία ουσιαστικά αυτό που έκανε, επιτάχυνε διεργασίες ετών και έχει αφήσει έντονο αποτύπωμα. Νομίζω το εύρος και το βάθος του οποίου αποτυπώματος μέλει να το δούμε. Νομίζω δεν το έχουμε δει ακόμα. Τα συμπτώματα άγχους, κατάθλιψης, μαθησιακές δυσκολίες, η διαταραχή ελλειμματικής προσοχής, η μοναξιά και η βία ανάμεσα στους εφήβους και στα παιδιά έχουν ενταθεί και μας απασχολούν πάρα πολύ τώρα και στο σχολείο, στις οικογένειες, στην κοινωνία. Μάλιστα, στο δίκτυο στο οποίο είμαι μέρος, συνάδελφοι οι οποίοι ασχολούνται με τον τομέα πρόληψης και έχουν μεγάλη επαφή με τα σχολεία και γενικά με την εκπαιδευτική κοινότητα, μας φέρουν όλο ένα και περισσότερα μηνύματα για τα ζητήματα που εμφανίζονται στα σχολεία. Όπως σας είπα, μέσα στην πανδημία, ίσως δεν το είπα, είχα μια πολύ μεγάλη αύξηση των αιτημάτων από τους γονείς και από τους εφήβους σε σχέση με τα θέματα της κατάχρησης των ουσιών, δηλαδή της κατάχρησης του διαδικτύου. Υπήρξε δηλαδή μια μεγάλη αύξηση. Έτσι λοιπόν θα ήθελα συνοπτικά να σας μιλήσω για τον Ιάσονα και την Ελένη, στα πρόσωπα των οποίων μπορώ να δω όλους τους εφήβους και τις έφηβες που περάσανε στη μονάδα μας να ζητήσουν βοήθεια και επίσης τους γονείς τους, οι οποίοι όντας πολύ συχνά απελπισμένοι, φοβισμένοι, αμήχανοι και πολύ συχνά εξουθενωμένοι. Έτσι λοιπόν ο Ιάσονας, 15 χρονών, μαθητής Λυκείου, ήρθε στη μονάδα μας πριν 1 χρόνο, ζει με τη μητέρα του, ο πατέρας ζει σε άλλη γειτονιά. Οι γονείς είχαν έναν κακό και συγκρουσιακό γάμο και ένα ακόμα χειρότερο διαζύγιο. Η μητέρα μέσα στην πανδημία εργαζόταν από το σπίτι όντας τέλεχος σε εταιρεία, κάτι που και εκείνη είχε μεγάλη δυσκολία να διαχειριστεί.
Υπήρχαν πάρα πολλές συγκρούσεις μεταξύ τους, κυρίως γιατί εκείνος από ένα σημείο και μετά άρχισε να εγκαταλείπει τα μαθήματα, δηλαδή ήδη από το πρώτο lockdown είχε σταματήσει να παρακολουθεί μαθήματα και καθώς ξεκίνησαν διαζώσεις τα μαθήματα, δεν πήγαινε σχολείο, άρχισε να μην ενδιαφέρεται καθόλου για τα μαθήματα και έτσι λοιπόν υπήρχε μια πολύ μεγάλη ένταση μεταξύ τους και μάλιστα εκείνος αυτό που ισχυριζόταν είναι ότι δεν καταλάβαινε για ποιο λόγο υπάρχει αυτή η μεγάλη πίεση από τη μητέρα του, καθώς εκείνος αυτό που τον ενδιέφερε είναι το online παιχνίδι, από το οποίο μάλιστα ονειρευόταν να βγάλει και κάποια χρήματα. Και οι δύο, λοιπόν, αυτό που κυριαρχεί στη σχέση τους είναι τα συναισθήματα θυμού, μοναξιάς, απόγνωσης, αβοήθητου και έλλειψη προοπτικής. Ο Ιάσονας, μάλιστα, περιγράφοντας το πώς βιώνει τη ζωή του όλο αυτό το διάστημα, είπε «Νιώθω σαν ένα δυνατό καινούριο αυτοκίνητο που δεν έχει δρόμο μπροστά του να τρέξει. Μένει ακίνητο και παροπλισμένο. Ομολογώ ότι δεν έχω ξανακούσει όλα αυτά τα χρόνια πιο ακριβή περιγραφή αυτού που βιώνει ο μέσος έφηβος με προβληματική ενασχόληση με τις οθόνες. Η παρομοίωση του Ιάσονα δίνει ανάγλυφα το βιωμένο αδιέξοδο, στο οποίο η μόνη ελκυστική φωτεινή έξοδος διαφυγής σε ένα κόσμο με μεγαλύτερη συνοχή, πιο λαμπερό και πιο εύκολο, να είναι οι οθόνες. Ας πάμε τώρα λίγο σύντομα επίσης στην Ελένη. Η Ελένη είναι 16 χρονών, ζει με τους δύο γονείς της και με ένα μεγαλύτερο αδερφό. Μέσα στην πανδημία, λοιπόν, ανακάλυψε το TikTok και το Instagram. Από τότε έχει γίνει δεινή χρήστρια. Είναι ο τόπος μέσα στον οποίο καθρεφτίζεται για να δημιουργήσει τον εαυτό της. Έναν εαυτό που βρίσκει εμφανισιακά άσχημο, όχι αρκετά δημοφιλή, όχι έξυπνο και όχι ενδιαφέροντα. Η τσακωμή με τους γονείς της είναι συνεχής, καθώς εκείνη θέλει να είναι συνεχώς συνδεδεμένη, γιατί περιμένει τα μηνύματα από τις φίλες της και επίσης περιμένει πότε θα ανεβάσουν τα story τους. Όταν οι γονείς προσπαθούν να βάλουν κάποια όρια, εκείνη αντιδρά με βία και θυμό, πολύ συχνά βέβαια απειλεί και με ότι θα πέσει από τον μπαλκόνι. Και όπως καταλαβαίνετε, οι γονείς πολύ συχνά μένουν αμήχανοι και φοβισμένοι. Οι ιστορίες του Ιάσονα και της Ελένης είναι δύο από τις ιστορίες, τις εκατοντάδες ιστορίες που ακούσαμε όλα αυτά τα χρόνια. Κάθε μία έχει τις ιδιαιτερότητές της, αλλά υπάρχει ένας κοινός παρανομαστής σε όλες. Ένταση, συναισθηματική αποσύνδεση, βία και έλλειψη νοήματος. Αυτό που καλούμαστε εμείς θεραπευτικά να κάνουμε προκειμένου να τους υποστηρίξουμε είναι να παροτρύνουμε τους μεν εφήβους να εντάξουν νέα ενδιαφέροντα στη ζωή τους, να ενισχύσουν τις διαζώσεις επαφές τους και τους γονείς να αναστοχαστούν πάνω στο γονεϊκό τους ρόλο, να δώσουν ένα νέο νόημα και για τη δική του ζωή και να αναλάβουν την προσωπική ευθύνη για ό,τι τους αναλογεί. Πολύ συχνά, όταν βιώνουμε και εμείς σαν θεραπευτές τα αδιέξοδά μας, ανακύπτουν κάποια ερωτήματα που θα ήθελα λίγο να αναστοχαστείτε και μαζί μου. Καμιά φορά σκέφτομαι, είναι αρκετό αυτό, δηλαδή η ευθύνη της διαχείρισης του εργαλείου που λέγεται διαδίκτυο και οι εφαρμογές γενικά των συσκευών να αναλογεί μόνο στις οικογένειες, στους γονείς? Μήπως φορτώνουμε πολύ τις πλάτες της κάθε μεμονωμένης οικογένειας? Τελικά ο εθισμός στο διαδίκτυο είναι μόνο ένα σύμπτωμα της λειτουργίας της εκάστοτε οικογένειας ή είναι σύμπτωμα μιας κουλτούρας και ενός τρόπου ζωής και ενός πολιτισμού? Νομιμοποιούμαστε να εστιάζουμε μόνο στα άτομα και στις οικογένειες και να παραβλέπουμε τη μεγάλη εικόνα? Μπορούμε για τέτοια ζητήματα στην ουσία τους κοινωνικά να μεταθέτουμε μόνο την ευθύνη στο άτομο και στην οικογένεια? Μήπως χρειάζεται να αναλάβουμε περισσότερη ευθύνη ως οργανωμένες κοινωνίες και κυρίως όσοι χαράσουν πολιτικές και έχουν την πολιτική ευθύνη να αποφασίσουμε να δράσουμε τώρα, την ώρα που βλέπουμε μπροστά στα μάτια μας, να εκτιλήσεται μια κατάσταση που υπονομεύει την ψυχική υγεία και το μέλλον των παιδιών και των νέων. Διαθέτουμε ως κοινωνία όμως αυτό το όραμα, τους στόχους και τις προτεραιότητες που θα μας το επιτρέψουν αυτό? Θέτουμε στο επίκεντρο τους νέους και την ψυχική και σωματική τους υγεία? Ή είμαστε σε μια αυτόματη λειτουργία όπου το κέρδος, η παραγωγικότητα και ο ανταγωνισμός κυδαιμονεύουν? Μπορούμε επίσης μεταξύ των άλλων και χρειάζεται
να ενισχύσουμε τις δημόσιες δομές πρόληψης, έγκαιρης παρέμβασης και στήριξης παιδιών και εφήβων και των οικογενειών τους, οι οποίες στην παρούσα φάση υποχρηματοδοτούνται και υποστελεχώνονται. Όπως όλες οι εξαρτήσεις, έτσι και η εξάρτηση από το διαδίκτυο είναι ένα πολυπαραγοντικό φαινόμενο. Είναι ένας δυσλειτουργικός τρόπος να αντιμετωπιστεί ο ψυχικός πόνος και να καλυφθούν ανάγκες ανακούφισης, διαφυγής από μια αβίωτη και ακατανόητη ζωή, όπου έχει χαθεί η σύνδεση με τον εαυτό και τους άλλους. Αυτή η μορφή εξάρτησης στην εποχή μας φαίνεται να λαμβάνει διαστάσεις πανδημίας, όπως έχει πει ο Δημήτρης Χριστάκης από την Κλινική για την Παιδική και Εφηβική Υγεία του ΣΥΑΤΡΗ. Είμαστε λοιπόν, νομίζω, υποχρεωμένοι σε αυτή τη φάση να δράσουμε και ο χρόνος είναι τώρα. Ευχαριστώ πολύ. Επίσης, θα ήθελα το εξής να ζητήσω. Ξέρω πιθανά μπορεί να υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις. Θα ήθελα όμως, αν συμφωνείτε, να θέσω ένα ερώτημα. Μπορεί όσοι είσαστε κάτω από 30 χρονών να γελάσετε μαζί μου, αλλά επειδή εγώ ανήκω στη γενιά ανάμεσα στους Boomer και στη γενιά X, θα ήθελα να τη θέσω, καθώς τα όρια και την ανοχή για διάφορα πράγματα την καθορίζει και το περιβάλλον. Και θα ήθελα να σηκώσετε τα χέρια σας όσοι συμφωνείτε ή διαφωνείτε. Λοιπόν, εφόσον αποδεχόμαστε με κάποια αντικειμενικά κριτήρια ότι για το 17ο ηλικίας είναι κατάλληλο χρονικό όριο για την έκδοση διπλώματος οδήγησης, θα μπορούσε να οριστεί κάποιο ηλικιακό όριο για την ελεύθερη χρήση των smartphone? Ναι ή όχι? Όσοι ψηφίζουν ναι. Okay. Όχι. Οκ. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Μάλλον είμαστε αρκετοί από τη γενιά X και από τους Boomer, νομίζω, εδώ μέσα. Θα ήθελα και εγώ να σας ευχαριστήσω για την ομιλία σας για ένα τόσο ευαίσθητο και επίκαιρο θέμα. Και εφόσον έχουμε ήδη μπει στη διαδικασία να συμμετάσχουμε όλοι μαζί στην συζήτηση, θα ήθελα τώρα να προχωρήσουμε σε ερωτήσεις από το κοινό. Θα θέλετε να σηκώσετε τα χέρια σας για να σας έρθει το μικρόφωνο. Απλώς θα πρέπει να είμαστε πολύ σύντομοι και από τη μία και από την άλλη πλευρά, επειδή έχουμε πάρα πολύ λίγο χρόνο. Υπολογίστε 10 δευτερόλεπτα με 20. Ναι. Καλησπέρα σας. Είμαι μητέρα 2 εφήβων. Έχω περάσει κι εγώ από τη διαδικασία αμηχανίας, πώς να διαχειριστώ αυτή την αυξανόμενη ενασχόληση. Ήδη βλέπω ότι ο γιος μου κλείνεται περισσότερο στον εαυτό του, δεν κοινωνικοποιείται εύκολα, δεν έχει ενδιαφέρον για τη ζωή, δεν έχει κάποια προσήλωση σε έναν στόχο που θα τον βγάλει από όλο αυτό. Και εγώ ως μητέρα πραγματικά αναρωτιέμαι γιατί δεν υπάρχει ένας φορέας που να αναλάβει δράση, γιατί όπως είπατε πολύ καλά, πέφτει στις πλάτες μου να κάνω την κακιά, να βάζω όρια, να κρύβω κινητό, να βάζω διάφορους κωδικούς και γίνομαι η κακιά μαμά, ενώ όλες οι υπόλοιπες μητέρες αφήνουν τα παιδιά τους να πέσουν ανεξέλεκτα και ότι εγώ ζω σε μια εποχή που είναι πολύ παροχημένη. Πραγματικά το θέσατε πολύ ωραία και αναρωτιέμαι, υπάρχει όντως δυνατότητα να συμβεί να υπάρχει ένας έλεγχος και όχι μόνο για το διαδίκτυο και όλα αυτά τα τραγούδια που ακούγονται και αναπαράγονται μέσω του διαδικτύου που στην ουσία προσβάλλουν την αξιοπρέπεια της γυναίκας και ακούγονται κατά κόρον από κορίτσια. Ευχαριστώ. Εδώ που τα λέμε βάζετε πάρα πολλά θέματα που μακάρι να μπορούσα να σας τα απαντήσω. Σίγουρα σήμερα στις πλάτες των γονιών πέφτει πάρα πολύ μεγάλο βάρος. Όπως μου είπαν και οι γονείς στην ομάδα που κάνω, όταν τους είπα ότι θα έχω να μιλήσω, μου λέει πες τους ότι ο αγώνας είναι άνισος. Αυτή είναι η αίσθηση που έχουν οι περισσότεροι γονείς. Νομίζω ότι είναι εποχή πια που πρέπει να αληφθούν κεντρικές πολιτικές αποφάσεις. Δεν είναι θέμα ούτε ενός φορέα, ούτε των επιμέρους προσώπων μια τέτοια κατεύθυνση.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαι σίγουρος ότι θα έχετε και άλλες ερωτήσεις και σχόλια να κάνετε. Δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο, αλλά ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς για όσα μοιραστήκατε μαζί μας. Οπότε θα ήθελα να έχουμε ένα θερμό χειροκρότημα.